Θυμάμαι, έκανα ειδικές αποστολές. Είδα μέρη αποστολή στα Φιλιανδρά. Σε έψαχνα να σε δω, γιατί είμαι σαν ερωτευμένη. Πόσο ερωτευμένη, η γειτονιά μισελή μονάχας δίχως όλη μέρα μόνο μου με βρήκε η δοσή. Λοιπόν, θα σας έρθω. Κρατήστε. Συνοδεύεις εδώ απόψε. Μαλάκι. Α, δεν πειράζει. Τέλεια. Λοιπόν. Α, εσύ συνοδεύεις, κατάλαβα. Έπρεπε να με έχεις αφήσει. Που λέτε, ποτέ δεν έχουμε κάνει κάτι από εδώ πάνω χωρίς σκηνή. Γιατί μισό λεπτάκι, αφήστε με να κάνω κάτι. Είμαι επαγγελματίας, αυτό που κάνει από πέρσι. Πάντα ήθελα να τραγουδήσω στη στέγη. Όχι, δεν θα πηδήσω. Απλά θα κάνω ανάποδο σάλτο και προσγείωμα εδώ στο κενό. Με το 3. Εντάξει, θα συνεχίσω το περίπατο. Τι μαλάκι, βάλαμε καλώδια για όνομα αυτό. Για πάμε να κάνουμε ο και εγώ από εδώ. Έτοιμοι, πάμε! Σιγά! Σε μάγει la τέχεια που με κάνεις κακό. Δεν λέω να σε καταλάβω, να σε λύνει κι αν δεν μπορώ. Παίζεις τώρα με χωρισμό μου, μες στα χέρια στην καρδιά. Κατά τόσα σώματα σου έχεις πάρει το καλό, το καλό. Με περιμένεις όλο παίζεις και γελάς. Μου θυμώνεις και σφαίρες δεν μου μιλάς. Όλα σ' αρέσει σαν γλυκά μεγάλα πας. Με γρηγόρεις μ' αυτό θα σου μοιραγά. Δεν μ' αγαπάς. Έρχεται!
παίζει ποτέ. Έχω κάνει παρκούρ. Για πάμε ρε, εμείς επάνω ου, ή από κάτω α. Ου, α, ου, α, ου, Λοιπόν, κάτι πρέπει να κάνουμε βέβαια. Όχι, ακροβατικό εννοώ. Ναι. Να παίρνω φόρα από εκεί, να μην βλέπω τον τύπο. Λοιπόν, θέλετε να τραγουδήσουμε ένα τραγούδι που μιλάει... Όχι, όχι, όχι. Μιλάει για ένα υψηλό νόημα που μας μεταφέρει σε ανώτερες σφαίρες ειδικής και εξευγενίζει τον σύγχρονο βεβαιριανισμό μας. Καλά, εδώ έχω τερματίσει το πατάκι. Τι σημαίνει αυτό, αλήθεια? Αυτό μια έκθεση, στείλτε μου αύριο στα Facebook, στα διαβάζω όλα. Μόνο εγώ ξέρω, εννοώ. Γι' αυτό κάντε όλοι τα χεράκια, έτσι, έλατε μαζί. Ένα από ένα. Και τώρα φέρνετε το πούντο του Αρχιλίδη. Πάμε.